Γέρο τη Ρεσία παίρνουνε άσκημη γλίστρα στο χαμό. Κυρίως οι πολλοί επιτίδοι, όταν με όμορφες εκφράσεις λένε πράγματα της ντροπής για λίγο κέρδος και ξεπέφτουν. Αλίμονο, άραγε το χωράει ανθρώπινος. Τι πράγμα. Άραγε, το στοχάζεται κανείς. Τι λόγια του αέρα είναι αυτά που λέει. Πόσο ανώτερα από όλα τα αγαθά είναι η φρόνηση. Όσο και πιο μεγάλη βλάβη, η αφροσύνη. Εσύ λοιπόν γεννήθηκες γεμάτος από την αρρώστια τούτη. Δεν θέλω να κακομιλήσω σε ένα μάνα. Και μήπως δεν κακομιλάς όταν λες πως προφητεύω ψεύτικα. Η φάρα η μαντική διψά για χρήμα. Και το γένος των τυράννων για εσφροκέρδια. Δεν μιλες. Καταλαβαίνεις ότι μιλάς. Σε ηγέτες. Καταλαβαίνω. Γιατί χάρη σε μένα έχει σώσει αυτή την πόλη. Να της είσαι σοφός. Αλλά αγαπάς το άδικο. Θα μαραγκάσεις τα ασάλευτα του νου να σου τα πω με λέξεις. Έστα. Μόνο μη μιλάς για κέρδο. Έτσι λοιπόν εσύ νομίζεις. Ναι. Και μάθε πως δεν μπαζαρεύω την απόφαση. Το λοιπόν και εσύ μάθε. Στο γύρισμα των κύκλων του ήλιου τα αμυλητήρια πέταλα δεν θα τα δεις στους ουρανούς πολλές φορές. Και εσύ ο ίδιος θα αποδώσεις ένα λείψανο από τα σπλάχρα σου για πληρωμή νεκρών. Γιατί από τον απάνω κόσμο πήρες και έβαλες εκεί κάτω άτιμα. Έπιασες και έβαλες μια ζωντανή ψυχή να κατοικεί στον τάφο. Και εδώ πάνω κρατάς ένα λείψανο που ανήκει στου κάτω κόσμου τους θεούς, ακίδευτο, αστόλιστο, χωρίς θεάρεστες τιμές και πράγματα που δεν ανήκουν στην εξουσία σου, μα ούτε και στην εξουσία των θεών του απάνω κόσμου τα παραβιάζεις σ' όλα μοναχό σου. Πρόσεξε, γιατί σε παραφυλάνε οι ερηνίες που συντρίβουν και τσακίζουν την αμαρτία αφού τελειώσει. Σε παραμονεύουν οι γριές του Άδη και των θεών και θα βιαστείς εσύ φορές ίδιες με αυτές που φέρνεις και εσύ κάθου και ξέταζε αν σου μιλάω ασημωμένος, γιατί δεν θα περάσει και πολύς καιρός και θα γεμίσουν τα παλάτια σου κλάματα ανδρών και γυναικών. Σαρώνονται οι πολιτείες, η έχθρα της ξεθεμελιώνει όταν οι σκύλοι εξαγνίζουν τους νεκρούς, κάνοντάς τους κομμάτια και αγρίμι. Η φτερωτό αρπακτικό φέρνει ανώσια μυρωδιά νεκρού στην ιερή εστία της πόλης. Με πίκρανες, αγαλάχτησα και από το θυμό μου σαν το ξώτης φύτεψα τις αίτες μου ίσια στην καρδιά σου. Και δεν γλιτώνεις, θα σε καίνε. Εσύ παιδί, γυρνάμε, πάμε σπίτι μας και ας ξεσπάσει το θυμό του σε άλλους πιο νέους και ας μάθει να έχει γλώσσα πιο μαζεμένη, κρίση πιο λογική από όσο έδειξε σήμερα.